Το Badwater είναι 217 χιλιόμετρα στην κοιλάδα του θανάτου, που εκεί οι θερμοκρασίες αγγίζουν μέχρι και 51 βαθμοί Κελσίου. Απλά η διαφορά εκεί είναι ότι έχει ξηρασία, οπότε δεν είναι το ίδιο. Δηλαδή υδρώνεις, αλλά δεν υδρώνεις, ξεμίζεται. Στο πιο θερμό μέρος της ημέρας τρέχεις πάνω στη λευκή γραμμή, για να μην λιώσει και το παπούτσι σου. Ξεκίνησα άσχημα, δηλαδή κάπου στο 20 χιλιόμετρο να κάνω εμετούς. Με ενόχλησε η ζέστη, προφανώς ήμουνα και αγχωμένη, στρεσαρισμένη, γιατί σκεφτόμουν εκεί ότι είμαι σε μια ξένη χώρα, έχω δώσει αρκετά χρήματα, ο κόσμος με έχει υποστηρίξει. Θέλω να τερματίσω. Αυτό είναι λίγο βαρύ πάνω σου, το νιώθεις. Θυμάμαι εδώ τον Καρνάζη να λέει: «Ωχ, άμα ξεκινήσαμε από τώρα να κάνουμε μετούς, καλά θα πάει και αυτό». Το αλλάξαμε όλα. Και μετά ήρθε η επίδοση. Και μετά ήρθε η επίδοση. Ναι. Από πολύ νωρίς, δηλαδή με το που άρχισε να ξημερώνει, εγώ άρχισα να δείχνω τις διαθέσεις μου.